Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο. Πριν πάμε λοιπόν σε αυτήν καθ' αυτή την εκδήλωση, την αυριανή εκδήλωση, για να έχουν και μια εικόνα ραδιοφωνική οι ακροατές μας, πείτε μας τι είναι η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδας. Κύριε Τσόπου, η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδος, η ΟΚΕ, είναι ένα θεσμικό όργανο το οποίο βάσει του άρθρου του Συντάγματος 82 έχει σκοπό να παίρνει τις γνώμες της κοινωνίας των πολιτών της Ελλάδος και συνάμα με τις επιστημονικές επιτροπές τις οποίες έχει σε κάθε νομοσχέδιο το οποίο είναι προς εισαγωγή και ψήφιση στη Βουλή να το επεξεργάζεται, να κάνει τις παρατηρήσεις από τις επιστημονικές επιτροπές και αφού πάρει και τις γνώμες αντίστοιχα των κοινωνικών εταίρων να ξαναστέλνει πίσω το υποψήφιση νομοσχέδιο στον Υπουργό και αυτός τότε και μόνο τότε να το εισάγει για ψήφιση στη Βουλή εφόσον πάρει υπόψη τις παρατηρήσεις τις οποίες κάνουν οι επιτροπές της ΟΚΕ. Χωρίς φυσικά να έχει αυτό δεσμευτικό χαρακτήρα προς το Υπουργείο. Είναι ένας θεσμός που υπάρχει σε πολλές χώρες του κόσμου και ειδικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπου εκεί είναι ιδιαίτερα αναβαθμισμένος, δυστυχώς στην Ελλάδα μας, στην πατρίδα μας, παρόλο που είναι συνταγματικά κατακαιρωμένος και φαίνεται στο άρθρο 82, όπως προείπα, σαν τρίτος θεσμός μετά την κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό και πιο πάνω από όλες τις άλλες επιτροπές, δυστυχώς δεν είναι γνωστή η ύπαρξη και η σημαντικότητα του έργου του οποίου παράγει. Από τη στιγμή λοιπόν κατά την οποία είναι δεσμευτική η γνώμη, η απόφαση της ΟΚΕ, των επιτροπών της ΟΚΕ, απλά μιλάμε για έναν άτυπο σύμβουλο, έτσι. Πείτε το και κάπως έτσι. Καλό όμως είναι και με το νέο νόμο που θα έρθει και που όλα πλέον τα υπουργεία θα υποχρεούνται να παίρνουν τη γνώμη της ΟΚΕ πριν πάνε το νομοσχέδιο προψήφιση στη Βουλή. Οι αρμόδιοι υπουργοί και τα επιτελεία τους να λαμβάνουν σοβαρά υπόψη αυτές τις παρατηρήσεις γιατί είναι και επιστημονικά τεκμηριωμένες αλλά και πάνω απ' όλα είναι η φωνή των κοινωνικών εταίρων, δηλαδή η φωνή των πολιτών όλης της Ελλάδος που εκεί πρέπει να εστιάσουν οι υπουργοί για να καταστήσουν τα νομοσχέδια τα οποία πάνε προς τους ψήφους στη Βουλή και επίκαιρα και πάνω απ' όλα χρήσιμα για την ελληνική κοινωνία. Να ρωτήσω κάτι. Ο όρος διαβούλευση σε ό,τι αφορά την χώρα μας έχει μπει τα τελευταία χρόνια στην ζωή μας και θέλω να ρωτήσω, βεβαίως το είπατε, κατά πόσον είστε εσείς ικανοποιημένος από το θεσμό της διαβούλευσης που έχουμε στην χώρα και αν αυτή η διαβούλευση είναι επί της ουσίας, κύριε Πάιδα, και όχι για τα μάτια του κόσμου. Κύριε Τσόπο, αυτό είναι και ένα από τα μεγάλα στοιχήματα τα οποία έχουμε βάλει σαν ΟΚΕ και ειδικά προσωπικά σαν νέος πρόεδρος της ΟΚΕ. Η διαβούλευση να καταστεί όργανο ουσίας και παραγωγικού έργου. Μέχρι τώρα στις διάφορες εκδηλώσεις και επαφές που είχαμε με όλους τους κοινωνικούς εταίρους τολμώ να πω ότι είμαι πέραν του δέοντος ευχαριστημένος και ικανοποιημένος για τη μορφή που έχει αυτός ο κοινωνικός διάλογος, η διαβούλευση. Δηλαδή να σας αναφέρω, ας πούμε, 40 μέρες που κάναμε μια ευρωπαϊκή ημερίδα που είχαμε καλεσμένη και την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινωνικής Επιτροπής με τη συμμετοχή πολλών υπουργών, παραγόντων, επιστημόνων κλπ. Ήταν όλοι οι κοινωνικοί εταίροι που συνθέτουν την ύπαρξη της ΟΚΕ, ήταν όλοι παρόντες με τη συμμετοχή των προέδρων και σε όλα τα τραπέζια τα οποία συμμετείχαν και κάναμε επίκαιρα θέματα και αναλύσαμε κλπ. Για να βγάλουμε τα πορίσματα, ήταν όλοι παρόντες και μάλιστα με τους επιστημονικούς συμβούλους κατέθεσαν ό,τι καλύτερο υπήρχε και υπάρχει αυτή τη στιγμή που διαβολεύεται στην Ελλάδα και στην κοινωνία της πατρίδας μας. Και θεωρώ εγώ λοιπόν να πω ότι είμαστε σε πάρα καλό επίπεδο και νομίζω ότι είμαστε οι πρωτοπόροι σαν θεσμός, σαν ΟΚΕ που παράγει και κινεί
και προωθεί τον κοινωνικό, διάλογο και τη διαβούλευση. Και θεωρώ σημαντικό ότι κάνετε, πήρατε την απόφαση για να έρθει όλος αυτός ο πυρήνας των σκέψεων και των δράσεων και στην περιφέρεια. Κάτι το οποίο το αποδεικνύεται με την αυριανή εκδήλωση στο Μεσολόγγι. Δηλαδή δεν σας ψάχνουμε, έρχεστε εσείς κοντά μας. Γιατί και εγώ σαν από επαρχία προερχόμενος από Θεσσαλονίκη, mm-hmm. βασικός στόχος είναι να μην μείνει η ΟΚΕ στα στενά όρια του μεγανοφυδίου Αττικής όπως ήταν μέχρι τώρα, mm-hmm. αλλά να κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις σε όλες τις περιοχές και σε όλες τις περιφέρειες της πατρίδας μας, αρχής γενομένης από το Μεσολόγγι, που ενώ ήταν να κάνουμε ας πούμε μια εκδήλωση δυτική, στην επαρχία να πείτε θα γινόταν πάλι σε δυτική Ελλάδα, τολμήσαμε και το κάναμε στο Μεσολόγγι επί τη ευκαιρία και των 200 mm-hmm. χρόνων της Ελληνικής Επανάστασης και την ιστορικότητα και ιερότητα της πόλης του Μεσολογγίου. Τώρα, και γι' αυτό είπαμε εκτός mm-hmm. από την αποκέντρωση που αν ας πούμε θα γινόταν στην έδρα της Δυτικής Ελλάδος στην Πάτρα, είπαμε να κάνουμε λίγο περισσότερη αποκέντρωση και να πάμε mm-hmm. στην ιερή πόλη του Μεσολογγίου. Είναι σημαντικό αυτό γιατί όπως είπα δεν σας ψάχνουμε, έρχεστε εσείς κοντά μας, πάμε να δούμε και το τι θα γίνει αύριο στο Μεσολόγγι. Ναι, είναι μια εμερίδα στο πλαίσιο της διαβούλευσης όπως συζητούσαμε μέχρι τώρα του ολοκληρωμένου μηχανισμού πολυεπίπεδης διαβούλευσης. Πρόκειται για ένα έργο, κύριε Τσόπο, το οποίο έχει ως αντικείμενο την ανάπτυξη του ολοκληρωμένου αυτού μηχανισμού πολυεπίπεδης διαβούλευσης που θα εφαρμοστεί οριζόντια, τολμώ να πω, υπεραλαμβάνοντας το περιφερειακό και τοπικό επίπεδο στον κοινωνικό διάλογο. Mm-hmm. Δηλαδή να συμμετέχουν οι περιφέρειες και οι δήμοι κάθε περιφέρεια σε αυτό το διάλογο. Βασικός στόχος είναι η ενίσχυση, η διεύρυνση και η θεσμική αναβάθμιση του κοινωνικού διαλόγου και της συμμετοχικότητος μέσα από την διασφάλιση της κάθετης και ολοκληρωμένης διαβούλευσης σε κρίσιμα ζητήματα περισσότερο για την ανάπτυξη της πατρίδας μας, της χώρας μας, έτσι ώστε να επιτευχθούν τα μέγιστα αποτελέσματα, η μέγιστη προστιθέμενη αξία, θα τολμούσα να πω, mm-hmm. και η μέγιστη δυνατή πλαισίωση και επιτάχυση των μεταρρυθμιστικών διαδικασιών. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, κύριε Πάιδα, κατά πόσον όλα αυτά τα οποία ακούγονται σε αυτές τις περιφερειακές ημερίδες και από τους συμμετέχοντες αλλά και από τον απλό κόσμο, γιατί υποθέτω είναι ανοιχτή, έτσι δεν είναι η εκδήλωση, έτσι. Λαμβάνονται υπόψη σε αυτήν την φιλοσοφία που έχει η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της χώρας για την διαβούλευση. Αυτό είναι ο κεντρικός μας στόχος, κύριε Τσόπο. Mm-hmm. Δηλαδή στο πλαίσιο αυτού του έργου αναπτύχθηκε και θα παρουσιαστεί αύριο μια ηλεκτρονική πλατφόρμα dialogy.oke.gr η οποία θα έχει ένα κεντρικό σύνθημα «Έχεις γνώμη, ανέδειξε την τώρα». Mm-hmm. Λοιπόν, ούτως ώστε όλες οι απόψεις οι οποίες διαμορφώνονται και κατατίθεται από όλες τις περιφέρειες, από όλους τους δήμους, από όλους τους κοινωνικούς εταίρους, να είναι καταγεγραμμένες σε αυτήν την πλατφόρμα, την ηλεκτρονική πλατφόρμα που θα παρουσιάσουμε αύριο, ούτως ώστε και ο τελευταίος πολίτης της πατρίδας μας να μπορεί μπαίνοντας σε αυτή την πλατφόρμα να ενημερώνεται για κάθε τι, για κάθε ιδέα και πρόταση που έχει κατατεθεί από άκρη σ' άκρη της πατρίδας μας, από όλους τους δήμους και από όλες τις περιφέρειες της χώρας μας. Mm-hmm. Μάλιστα, να ευχηθώ καλή επιτυχία αύριο, να σας ευχαριστήσω, να σας ευχαριστήσω και ελπίζω να τα πούμε και υπό άλλες συνθήκες. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και καλά Χριστούγεννα, μια και καλές γιορτές. Καλές γιορτές, να είστε γεια καλά. Τσόπο, γεια σας. Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο.